Ωραία, γράφει. Πολύ ωραία ρε φίλε. Να το κάνουμε, να ελευθερώσουμε το άλλο. Να το δούμε και το τρίτο. Ναι. Αυτό είναι το zoom. Γράφει τώρα. Εγώ τι θα θες να τραβήξω τώρα δηλαδή. Τράβα γενικά. Τι είναι ρε κουκλιά. Και έπαιξε το κεφάλι μαλάκα. Το κεφάλι το κοινάει 180 μοίρες ρε. Βρει. Όπα ρε. Αυτά είναι περισσότερα που είμαστε κι εμείς εδώ πέρα. Εντάξει τώρα και μόνος μου ήμουν πάλι έτσι θα κάναμε. Ωπω φίλε. Το κεφάλι... Γιάννη, και τράβα εδώ το άνοιγμα. Κάτσε, δεν μπορώ να τα κάνω και τα δυο μαζί, περίμενε λίγο. Κωστά, τράβα εσύ. Τράβα λίγο να δούμε. Τι? Βλέπεις κανένα μάτι κίτρινο. Κάτι βλέπουμε, σε ένα μάτι δεν είδα. Εγώ το βλέπω την τάμπλα. Τι είναι ψωφιό. Δεν ξέρω. Όχι ρε. Τι? Βέβαια, κοιτάζει, το βλέπει τα μάτια του. Όχι, γιατί δεν φαίνεται στην κάμερα. Να πω γυαλίζουνε ρε. Ναι. Τι θα το δω λίγο κι εγώ, για θέλω λίγο να δω. Πού είσαι ρε βάτσα. Θέλω να σε κοιτάζει. Νάτος μαλάκα. Νάτος αρχηγός. Περιμένει. Πάμε, έλα και πάμε. Λοιπόν, Πέρα, έγινε η πανταρχή. Όλα την πόρτα ρε. Α, εδώ πέρα. Πρόσεξε με φύγει. Αυτό. Εκεί. Ωραία. Λοιπόν, πρόσεχε με φύγει. Για να ανοίξω την πόρτα. Έλα. Κράτε το έτσι, Κρατάω θα με περάσω από εδώ. Κράτε εδώ πάνω, να με ανοίξει. Αγόρι, πού είσαι. Δεν είσαι. Θέλω να τα τσιγκλίσω να πάνε λίγο πιο πίσω για να μην μας ενοχλούν. Ωραία. Κάτσε λίγο. Μπράβο. Λοιπόν, κράτα Δεν θα πόρτα. πω εγώ. Κράτα την πόρτα. Ίσως σιγά σιγά. Περίμενε όμως. Να τη βάζω κάτω. Τι το βάλεις ρε άρη Η έτσι. πόρτα πέφτει έτσι, ναι. Κατέβασε την πόρτα Γιάννη, κατέβασε την κι άλλο. Έλα. Αυτό ήτανε. Έχει κατέβει η πόρτα. Τραβάω κι εγώ. Ωραία. Έλα, πάμε. Στράβα, Κώστα. Τραβάω, έλα. Όχι. Δεν έχει κάτσει καλά. Έφυγε. Όχι. Έλα. Έφυγε. Πάμε, κλείνουμε. Σε βάλε σύνδεση. Ποιος είναι καινούργιος αυτός εδώ. Κοίτα και τα καλιά όλα ρε φίλε. Άκουσες έκανε. Ναι ρε, χαρά. Χαρές κάνανε. Ναι ρε φίλε. Κάτσε, αυτό το μικρούλι είναι. Να το. Να το τελευταίο. Να το ρε. Πώς κάνουνε. Αυτό το μικρούλι, να το. Άρα να το κεντρικό. Αυτό στην γωνία, είναι εδώ. Α, επειδή είναι πολύ μικρούλι. Δεν έχουν βγει ακόμα τα κερατάκια Ναι, του. δεν έχουν βγει. Ασφάλιση, κάτσε να βάλουμε το τέτοιο. Αυτό λέει έκλαιγε κάθε μέρα από τότε που του σπίτι του πήρα τα λάδια. Έλα, είναι πιο μικρούλι, Βλέπεις είναι ακόμα τα μικρά του κούκουλα στο κεφάλι. Τι είναι μωρέ καλούλι μου, μήπως πεινάει Άρη. Θα το ταΐσω. Θα έρθω σε λίγο, σε κανένα 2 ώρες. Τα άλλα τι κάνουνε τώρα. Τα έχουμε αχώσει λιγάκι. Έλα. Τι κουκλιά είναι ρε φίλε. Φτου. Αλλά όντως είναι πολύ μικρό το άλλο. Αυτό και το αριστερό είναι. Το δεξιά. Α, το μεσαίο. Το δεξιά. Α, δεξιά, είναι χωρίς κερατάκια. Είναι ακόμα το κούκουλο το μικρό που πέφτει σιγά σιγά και φέρνει τα μεγάλα, τα ενήλικα. Νάτος.
Νάτος ο μικρούλης. Είναι όρθιος είναι εκεί κάτω. Ναι ρε. Μαγιόρωσε. Ναι. Πώς είναι μάγκα. Κοίτα. Τι έγινε. Γύρισε το κεφάλι, φίλε, 180 μοίρες ο μικρός. Εμένα βλέπει. Τι είναι αγόρι μου. Είναι τρομαγμένος αυτός. Ναι ρε, χεσμένος είναι. Μαζεύει το περιβάλλον. Τους βάζεις καρτάκι τρώνε, μας σουλάνε. Ναι. Να τους ρίξω. Τι θα τους βάλεις? Τέτοιο τους βάζεις εσύ. Α, όχι. Δεν κατάλαβα. Έλα, για πάρε την κάμερα λίγο. Μπράβο μωρέ, μπράβο. Ρε το μικρούλι. Και αυτά ήταν χτυπημένα τώρα, Άρη. Τι τα βρήκες. Πάει να φύγει. Όχι, ήταν μικρά κάπου είχαν χαθεί από τη φωλιά τους. Α, ωραία. Άρη, εδώ δεν παίζει να μπείτε με τα κανένα κουνάδι, κανένα τέτοιο. Όχι ρε. Γιατί. Γιατί θα φοβηθεί αυτά. Δεν μπορεί να τα φάει. Είναι αρπακτικά αυτά. Και κάτι μεγάλο δεν χωράει εδώ να μπει στο κλουβί. Όπως συμμορία. Συμμορία των αεροπούφων. Βρε μικρούλια. Πω βρε τα μολύσεις όμως μαλάκα, εντάξει. Δεν είναι και εδώ μέσα. Ναι, τώρα πρέπει να τα κρατήσω 4-5 μέρες ακόμα. Εντάξει. Με το μικρό. Θα φάνε λίγο ακόμα να μεγαλώσουν. Ναι, Τα άλλα δύο είναι έτοιμα. Αλλά το μικρούλι δεν αφήνω έτσι. Εντάξει, μου είπε αυτή να μην τα κρατήσω ξέρω 10 μέρες. Θα ακολουθήσει τα μεγάλα, αλλά θα τα κρατήσω 4-5. Να κολλήσει τα μεγάλα λες, Το βράδυ τι λυσάνε μετά. Ναι, πολύ δραστήρια. Δηλαδή στην τζίτα. Είναι νυχτόβια, Είναι νυχτόβια, ναι. Την ημέρα είναι έτσι σε ψιλολίθαργο. Τώρα μην κοιτάτε τώρα που φρικάρανε, που είμαστε εμείς. Το μικρουλάκι ήταν ήρεμο μέσα, δεν νιώθω ήρεμος ξεπρόβαλε. Τα μας κοίταζε. Τι ωραίο ρε φίλε.